Φανταστείτε, ένα μαγευτικό ηλιοβασίλεμα πάνω από τυρκουάζ νερά. Ο ρυθμός της σάμπα γεμίζει τον αέρα. Αυτό είναι το Σαλβαδόρ, μια πόλη γεμάτη ενέργεια στις βορειοανατολικές ακτές της Βραζιλίας, όπου η κουλτούρα, η ιστορία και η φυσική ομορφιά συναντιούνται. Το Σαλβαδόρ συχνά περνάει απαρατήρητο από τους τουρίστες, αλλά προσφέρει μια μοναδική και αξέχαστη εμπειρία σε όσους αναζητούν την περιπέτεια. Ετοιμαστείτε να σας συνεπάρει η ζωντάνια του Σαλβαδόρ, όπου κάθε γωνιά υπόσχεται μια νέα ανακάλυψη. Από τις πολυσύχναστες αγορές μέχρι τις ρυθμικές κινήσεις των χορευτών Καποέιρα. Το Σαλβαδόρ είναι μια γιορτή για τις αισθήσεις. Για να κατανοήσουμε πλήρως το Σαλβαδόρ, πρέπει να εμβαθύνουμε στη συναρπαστική του ιστορία. Ιδρύθηκε το 1849 ως η πρώτη πρωτεύουσα της Βραζιλίας και έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην απικιακή περίοδο της χώρας. Παρά τις φρικαλαιότητες του δουλεμπορίου, η αφρικανική κουλτούρα άφησε ανεξίτηλο σημάδι στην πόλη. Σήμερα, το Σαλβαδόρ αποτελεί σύμβολο της ανθεκτικότητας και της περηφάνειας του αφροβραζιλιάνικου πνεύματος. Η Σαλβαδόρ είναι μια πόλη που ανταμείβει τους λάτρεις της περιπέτειας. Είναι ένα μέρος όπου κρυμμένοι θησαυροί περιμένουν όσους τολμούν να ξεφύγουν από τα συνηθισμένα. Χαθείτε στα σοκάκια της Πελωρίνιο, μιας γειτονιάς που αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Εκεί πολύχρωμα κτίρια της κολονιαλής εποχής φιλοξενούν γκαλερί τέχνης, μαγαζιά και ζωντανά μπαρ. Από τις χρυσές αμμουδιές της παραλίας Πόρτο Νταμπάρα έως τους κρυφούς όρμους του κόλπου Τόδος ο Σάντος, η Σαλβαδόρ προσφέρει σε κάθε ταξιδιώτη ένα κομμάτι από τον παράδεισό του. Ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι στο χρόνο, καθώς θα εξερευνήσουμε την πλούσια ιστορία του Σαλβαδόρ. Προορισμός μας είναι το Πελουρίνιο, ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και ζωντανή απόδειξη του συναρπαστικού παρελθόντος της πόλης. Κατά την απικιακή περίοδο, αυτή η γειτονιά ήταν ένα σημαντικό κέντρο δουλεμπορίου. Σήμερα, τα ζωηρά χρώματα στα κτίρια αντικατοπτρίζουν το πνεύμα των ανθρώπων που ονομάζουν αυτή τη γειτονιά σπίτι τους. Καθώς περπατάμε στα στενά δρομάκια του Πελουρίνιο, συναντάμε ιστορίες αντίστασης, ανθεκτικότητας και πολιτισμικής επιβίωσης. Η κληρονομιά της δουλείας είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ιστορίας του Πελουρίνιου, αλλά είναι ένα παρελθόν που αυτή η γειτονιά αντιμετωπίζει με θάρρος. Σήμερα, αυτή η πλατεία είναι ένας χώρος πολιτιστικών εκδηλώσεων, μια απόδειξη της μεταμόρφωσης. Το πνεύμα της αντίστασης ζει στο Πελουρίνιο, ορατό στην τέχνη, τη μουσική και τις ζωντανές παραδόσεις του. Για να γνωρίσετε πραγματικά το Πελουρίνιο, πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε τις εντυπωσιακές εκκλησίες του. Μπείτε στην εκκλησία του Αγίου Φραγκίσκου, ένα αριστούργημα πορτογαλικής μπαρόκ αρχιτεκτονικής, και θαυμάστε το πλούσιο εσωτερικό της. Παρατηρήστε προσεκτικά και θα δείτε ένα ενδιαφέρον μείγμα καθολικής εικονογραφίας και αφρικανικών συμβόλων. Μια υπενθύμηση της διαρκούς επιρροής της παράδοσης καντόμπλε. Ο ήχος των τυμπάνων και οι μαγευτικές μελωδίες της σάμπα αντιχούν παντού. Σας καλούν στην καρδιά αυτής της ζωντανής γειτονιάς. Το Πελουρίνιο είναι μια πραγματική γιορτή για τα μάτια. Ένα καλλιδοσκόπιο χρωμάτων που αντικατοπτρίζει την ψυχή των κατοίκων του. Ακόμα και τα ίδια τα κτίρια είναι έργα τέχνης, με τις προσώψεις τους βαμμένες σε ζωηρά χρώματα. Καθώς περπατάς στα σοκάκια του, προσέχεις τις περίτεχνες λεπτομέρειες των κτίριων. Τα περίτεχνα σιδερένια μπαλκόνια, τις πολύχρωμες τοιχογραφίες και τις πλούσια διακοσμημένες πόρτες. Η ζωντάνια του Πελουρίνιο δεν περιορίζεται μόνο στην αρχιτεκτονική του. Οι ίδιοι οι δρόμοι σφίζουν από ζωή και χρώμα, από τα ζωηρά ρούχα των ντόπιων μέχρι τους πολύχρωμους πάγκους της αγοράς. Στη Σαλβαδόρ η μουσική δεν είναι απλά κάτι που ακούς. Είναι μια γλώσσα που ρέει στις φλέβες της πόλης. Καθώς περπατάς στα ζωντανά σοκάκια του Πελουρίνιο, άφησε τις αισθήσεις σου να σε οδηγήσουν. Ο αέρας πάλεται στους ρυθμούς της σάμπα, παρασύροντάς σε έναν κόσμο όπου η μουσική και η κίνηση γίνονται ένα. Από αυθόρμητες μουσικές παραστάσεις στους δρόμους μέχρι τα θορυβώδη νυχτερινά κέντρα, είναι αδύνατο να μην παρασυρθείς από το ρυθμό της Σαλβαδόρ. Είναι οι ήχοι της Αφρικής που διέσχισαν τον ωκεανό και ρίζωσαν στη μουσική ψυχή της Σαλβαδόρ. Η μουσική κληρονομιά του Σαλβαδόρ είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυθόρμητες εμφανίσεις στους δρόμους. Για να γνωρίσετε την αληθινή μουσική της Μπαΐα, πρέπει οπωσδήποτε να ακούσετε τους Ολόντουμ. Αυτή η διάσημη ομάδα κρουστών είναι ένα παγκόσμιο σύμβολο της αφροβραζιλιάνικης κουλτούρας.
Αν ψάχνετε για κάτι πιο μοντέρνο, επισκεφτείτε ένα από τα κλαμπ σάμπα της πόλης, όπου ο χορός κρατάει μέχρι το πρωί. Η μουσική και ο χορός είναι άρρηκτα συνδεδεμένα στο Σαλβαδόρ και αυτός ο δεσμός είναι πιο εμφανής στην καποέιρα. Η καποέιρα γεννήθηκε στους δρόμους του Σαλβαδόρ πριν από αιώνες και σήμερα αποτελεί μια αγαπημένη παράδοση που έχει κατακτήσει όλο τον κόσμο. Καθώς παρακολουθείτε μια ρόδα καποέιρα, δώστε προσοχή στη μουσική, η οποία δημιουργεί έναν μαγικό διάλογο μεταξύ ήχου και κίνησης. Ετοιμαστείτε για μια γιορτή γεύσεων, καθώς εξερευνούμε την καρδιά της κουζίνας της Μπάχια σε μια αξέχαστη γευστική περιπέτεια. Στην Μπάχια, το φαγητό δεν είναι απλά τροφή. Είναι γιορτή ζωής, ένα πολύχρωμο μοσαϊκό φτιαγμένο από αφρικανικές, ηθαγενείς και πορτογαλικές γευστικές παραδόσεις. Ο αέρας είναι γεμάτος αρώματα από μπαχαρικά όπως κίμινο, κόλιανδρο και λάδι ντεντέ. Το λάδι ντεντέ με το χαρακτηριστικό πορτοκαλοκόκκινο χρώμα του προέρχεται από τον καρπό του αφρικανικού φοινικόδεντρου. Ένα από τα πρώτα πράγματα που θα σας τραβήξουν την προσοχή στην κουζίνα της Μπαχία είναι τα ζωντανά της χρώματα. Μια αντανάκλαση των φρέσκων τοπικών προϊόντων που αποτελούν τη βάση κάθε πιάτου. Στο Σαλβαδόρ, καμία γαστρονομική περιπέτεια δεν θα ήταν ολοκληρωμένη χωρίς να δοκιμάσετε τη θρυλική μοκέκα. Ένα πιάτο με ψάρι που συνοψίζει την ουσία της κουζίνας της Μπαΐα. Αυτό το αγαπημένο πιάτο είναι μια πραγματική συμφωνία γεύσεων και υφών. Ένας αρμονικός συνδυασμός φρέσκου ψαριού, γάλακτος καρύδας, λαδιού ντέντε και αρωματικών μπαχαρικών. Καθώς η μοκέκα σιγοβράζει, οι γεύσεις αναμειγνύονται και εντείνονται, δημιουργώντας μια γαστρονομική συμφωνία που θα μαγέψει τους γεύσοσκάλκες. Και ενώ η μοκέκα είναι η βασίλισσα της κουζίνας της Μπαΐα, η γαστρονομική σκηνή του Σαλβαδόρ είναι πλούσια και γεμάτη εκπλήξεις. Για να γευτείτε την αφρικανική κληρονομιά, δοκιμάστε οπωσδήποτε ακαραζέ, τραγανές τηγανιτές μπαλίτσες από φασόλια, κρεμμύδι και μπαχαρικά. Για τους λάτρεις των γλυκών, προτείνουμε κιντίν, ένα παραδοσιακό βραζιλιάνικο επιδόρπιο με κρόκο αυγού, ζάχαρη και καρύδα. Ό,τι γεύση και αν αναζητάτε, έξω από τα τείχη της πόλης, σας περιμένει ένας αξέχαστος παράδεισος. Ενώ η καρδιά του Σαλβαδόρ χτίζει με πολιτισμό και ενέργεια, πέρα από τους πολύβουους δρόμους του, ξεδιπλώνεται ένας κόσμος γεμάτος φυσικά θαύματα. Φανταστείτε, ατελείωτες παραλίες με χρυσαφένια άμμο που χαϊδεύονται από τα τυρκουάζ νερά του Ατλαντικού ωκεανού. Καθώς αφήνετε πίσω σας τον θόρυβο της πόλης, ο αέρας γεμίζει με την αλμύρα της θάλασσας και τον ήχο των κυμάτων που σκάνε απαλά στην ακτή. Είτε αναζητάτε περιπέτεια, χαλάρωση, είτε και τα δύο, οι παραλίες του Σαλβαδόρ προσφέρουν κάτι ξεχωριστό για όλους. Πόρτο Νταμπάρα, εκεί που η ιστορία συναντά τον ορίζοντα. Η πρώτη μας στάση σε αυτή την περιήγηση στις παραλίες θα είναι η Πόρτο Νταμπάρα, μια παραλία που συνδυάζει την ιστορία, τον πολιτισμό και τη φυσική ομορφιά. Στο άνοιγμα του κόλπου Τόντος ο Σάντος, η Πόρτο Νταμπάρα κατέχει μια ξεχωριστή θέση στις καρδιές ντόπιων και τουριστών. Καθώς περπατάτε στην απαλή χρυσή άμμο, θαυμάστε το μεγαλείο του φάρου Νταμπάρα, ενός φάρου του 16ου αιώνα. Αφιερώστε λίγο χρόνο για να εξερευνήσετε το Φόρτε ντε Σάντα Μαρία, ένα φρούριο του 16ου αιώνα που κάποτε έπαιξε ζωτικό ρόλο στην υπεράσπιση της πόλης. Ανακαλύψτε κρυφές παραλίες. Ενώ η Πόρτο Νταμπάρα έχει τη δική της γοητεία, η ακτογραμμή της Σαλβαδόρ είναι ένας αληθινός θησαυρός που περιμένει να ανακαλυφθεί. Αφήστε πίσω σας την πόλη και εξερευνήστε πολλές απομονωμένες παραλίες, η μία πιο μαγευτική από την άλλη. Αυτά είναι μέρη όπου μπορείτε πραγματικά να ξεφύγετε από τα πλήθη και να έρθετε σε επαφή με την παρθένα ομορφιά της φύσης. Κατευθυνόμενοι βόρεια κατά μήκος της ακτής, θα συναντήσετε την Praia do Flamengo, γνωστή για τα ήρεμα νερά της και την εκπληκτική θέα. Είναι το ιδανικό μέρος για κολύμπη, κολύμβηση με αναπνευστήρα ή απλά για χαλάρωση στην άμμο, ακούγοντας το χαλαρωτικό ήχο των κυμάτων. Για όσους αναζητούν περιπέτεια, κατευθυνθείτε νότια προς την Praia do Forte, αγαπημένο σημείο για σέρφερ και λάτρεις της φύσης. Γνωστή για τα δυνατά της κύματα και τη χαλαρή ατμόσφαιρα, η Praia do Forte είναι ένα δημοφιλές σημείο για όσους θέλουν να δαμάσουν τα κύματα. Όποια παραλία και αν επιλέξετε, ένα πράγμα είναι σίγουρο. Η ακτογραμμή της Σαλβαδόρ είναι ένας παράδεισος που περιμένει να τον ανακαλύψετε. Γι' αυτό
Ετοιμάστε τα μαγιό σας, βάλτε αντιλιακό και ετοιμαστείτε να εκπλαγείτε από την ομορφιά αυτού του κρυμμένου θησαυρού της Βραζιλίας. Για να αξιοποιήσετε στο έπακρο τις τροπικές σας διακοπές, πότε πρέπει να αφεθείτε στους ρυθμούς της Μπαΐα. Σχεδιάζετε ένα ταξίδι στο Σαλβαδόρ και την Μπαΐα. Εξαιρετική επιλογή. Αλλά πριν ετοιμάσετε τις βαλίτσες σας και βάλετε μέσα τα παπούτσια χορού, ας μιλήσουμε για την κατάλληλη εποχή. Χάρη στο τροπικό του κλίμα, το Σαλβαδόρ υποδέχεται επισκέπτες όλο το χρόνο, αλλά λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιαιτερότητες κάθε εποχής, μπορείτε να κάνετε την εμπειρία σας από φανταστική, αξέχαστη. Για τους λάτρεις του ήλιου και της θάλασσας, η περίοδος από το Σεπτέμβριο έως το Μάρτιο είναι η χρυσή εποχή. Φανταστείτε τον εαυτό σας να χαλαρώνει στην ζεστή άμμο του Πόρτο Νταμπάρα, με μια καϊπιρίνια στο χέρι, κάτω από έναν καταγάλανο ουρανό. Αυτή την περίοδο το Σαλβαδόρ σφίζει από ενέργεια και φιλοξενεί ζωντανά φεστιβάλ όπως το Καρναβάλι και το φεστιβάλ της Γεμάντζα. Μια όμορφη γιορτή αφιερωμένη στην αφροβραζιλιανή θεά της θάλασσας. Αν ψάχνετε για μια πιο ήρεμη απόδραση, σκεφτείτε να ταξιδέψετε μεταξύ Απριλίου και Ιουνίου ή Αυγούστου και Σεπτεμβρίου. Ο καιρός παραμένει ευχάριστα ζεστός και η περιστασιακή βροχή απλά τονίζει τα ζωντανά χρώματα της πόλης. Επιπλέον, μπορείτε να απολαύσετε μια πιο προσωπική εμπειρία, καθώς υπάρχουν λιγότεροι τουρίστες και περισσότερες ευκαιρίες να γνωρίσετε την τοπική κουλτούρα. Θυμηθείτε, όποια εποχή και αν επιλέξετε να ταξιδέψετε στο Σαλβαδόρ, η ζεστή του ατμόσφαιρα και η μαγευτική του ενέργεια θα σας αγκαλιάσουν. Βρείτε τον δρόμο σας για τον παράδεισο. Αυτός είναι ο οδηγός σας για την εξερεύνηση της Σαλβαδόρ. Τώρα που επιλέξατε την ιδανική στιγμή για να γνωρίσετε τη μαγεία της Σαλβαδόρ, ας μιλήσουμε για τα πρακτικά ζητήματα. Η μετακίνηση σε αυτή την ζωντανή πόλη είναι εύκολη, χάρη στο ποικίλο και αποτελεσματικό δίκτυο δημόσιας συγκοινωνίας. Είτε θέλετε να εξερευνήσετε την πόλη με τον δικό σας ρυθμό, είτε να ακολουθήσετε τον τοπικό ρυθμό, υπάρχει μια επιλογή μεταφοράς για όλους. Για εκείνους που θέλουν να βυθιστούν στον τοπικό τρόπο ζωής, ένα ταξίδι με λεωφορείο στη Σαλβαδόρ είναι μια αυθεντική εμπειρία. Αυτά τα πολύχρωμα και συχνά γεμάτα οχήματα είναι μικρογραφίες της ζωής στην πόλη, προσφέροντας μια γεύση από την καθημερινότητα και τις αλληλεπιδράσεις των ντόπιων. Μην ξεχάσετε να έχετε κέρματα, καθώς οι οδηγοί λεωφορείων προτιμούν τα μετρητά. Εάν προτιμάτε μια πιο εξατομικευμένη εμπειρία, τα ταξί είναι εύκολο να τα βρείτε σε όλη την πόλη. Βεβαιωθείτε ότι θα πάρετε ένα επίσημο ταξί με κόκκινη πινακίδα και να συμφωνήσετε για την τιμή πριν μπείτε, ειδικά εάν δεν είστε εξοικειωμένοι με την περιοχή. Οι εφαρμογές μεταφοράς όπως η Uber και η 91 είναι επίσης δημοφιλείς και αξιόπιστες επιλογές, προσφέροντας άνεση και διαφάνεια στις τιμές. Για τους πιο περιπετειώδεις ταξιδιώτες που επιθυμούν να ανακαλύψουν τα κρυμμένα διαμάντια της Σαλβαδόρ, η ενοικίαση αυτοκινήτου μπορεί να είναι μια πρακτική λύση. Ωστόσο, να θυμάστε ότι η οδήγηση στη Σαλβαδόρ μπορεί να είναι πρόκληση λόγω των στενών δρόμων, της κυκλοφορίας και της περιορισμένης στάθμευσης. Εάν επιλέξετε να οδηγήσετε, να είστε προετοιμασμένοι για την πρόκληση και σκεφτείτε το ενδεχόμενο να χρησιμοποιήσετε ένα GPS για να πλοηγηθείτε στο Λισβίνδο των Δεμετροπόλης. Η περιπέτειά σας στο Σαλβαδόρ σας περιμένει. Αυτή είναι μόνο μια μικρή γεύση από την καρδιά και την ψυχή του Σαλβαδόρ και της Μπαΐα, μιας πόλης που χορεύει στο δικό της ρυθμό. Είστε έτοιμοι να μετατρέψετε το συνηθισμένο σε εξαιρετικό, να ζήσετε την καθημερινότητα στο ρυθμό της Σαμπά, να μετατρέψετε τον ελεύθερο χρόνο σας σε ένα μοσαϊκό χρωμάτων, γεύσεων και εμπειριών που είναι το Σαλβαδόρ. Σας προσκαλούμε να εξερευνήσετε, να ανακαλύψετε το δικό σας Σαλβαδόρ. Χαθείτε στα μυστικά σοκάκια, γευτείτε την παντεσία των γεύσεων, αφεθείτε στη μουσική και ακολουθήστε τον ρυθμό της και νιώστε τη ζεστασιά της φιλοξενίας των κατοίκων της Μπαΐα. Είναι πολύ περισσότερο από ένα απλό ταξίδι. Είναι μια γιορτή των αισθήσεων. Ένας φόρος τιμής στη ζωή και μια ανάμνηση που θα σας μείνει αξέχαστη πολύ μετά την αναχώρησή σας από τις ακτές της Μπαΐα. Σας ευχαριστούμε που μας ακολουθήσατε σε αυτή την εικονική περιπέτεια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και να το μοιραστείτε με φίλους που αγαπούν τα ταξίδια. Γράψτε μας στα σχόλια τι σας γοητεύει περισσότερο στο Σαλβαδόρ. Θα χαρούμε να ακούσουμε για τις εμπειρίες σας στην Μπαΐα.